Σε αυτό το βίντεο θα παρακολουθήσετε ένα διαφωτιστικό πείραμα που θα σας βοηθήσει να δείτε και να κατανοήσετε το πώς η μη ορατή ενέργεια των αντικειμένων που βρίσκονται σε έναν χώρο και η μεταξύ τους αλληλεπίδραση επηρεάζει την ενέργεια του περιβάλλοντος στο οποίο βρίσκονται τα αντικείμενα και συνεπώς επηρεάζει και την ενέργεια των ανθρώπων που ζουν στο ίδιο περιβάλλον, οι οποίοι και γίνονται παθητικοί αποδέκτες αυτής της ενέργειας. Ο σκοπός είναι να διατηρείται στο χώρο μια ισορροπημένη ενέργεια η οποία θα λειτουργεί υποστηρικτικά για την υγεία και την ευεξία του ανθρώπου. Η ισορροπία αυτή επιτυγχάνεται από την αρμονική αλληλεπίδραση 5 στοιχείων, στα οποία κατηγοριοποιούνται όλα τα αντικείμενα που υπάρχουν. Τα στοιχεία αυτά είναι το νερό, η γη, το ξύλο, η φωτιά και το μέταλλο. Και η ισορροπία και αρμονία στην ενέργεια ενός χώρου μπορεί να διατηρηθεί μόνο με αυτόν τον τρόπο, όπως θα δείτε σε αυτό το πείραμα. Τα 5 στοιχεία συνεργάζονται με 3 διαφορετικούς τρόπους: το παραγωγικό, τον ελεγκτικό και τον καταστροφικό κύκλο. Ο σκοπός του Wellness Design είναι να δημιουργεί στον χώρο τον παραγωγικό κύκλο ανάμεσα στα 5 στοιχεία, όπου καθώς κινούμαστε δεξιόστροφα, το κάθε στοιχείο θρέφει ή δημιουργεί το επόμενο στοιχείο στον κύκλο και αυτό, όπως θα δείτε στο πείραμα, μεταφράζεται σε μια ισορροπημένη και αρμονική ενέργεια στο περιβάλλον. Το στοιχείο του νερού τρέφει το στοιχείο του ξύλου. Το στοιχείο του ξύλου τροφοδοτεί το στοιχείο της φωτιάς. Η φωτιά, όταν μετατρέπεται σε τέφρα, δημιουργεί τη γη. Η γη, καθώς συμπυκνώνεται με την πάροδο του χρόνου, μετατρέπεται σε μέταλλα και τα μέταλλα ενισχύουν τις ζωτικές ιδιότητες του νερού. Για να μετρήσω τη μορφή της ενέργειας στο πείραμά μου, θα χρησιμοποιήσω στο κέντρο του κύκλου των αντικειμένων ένα εκρεμές με κρίσταλο χαλαζία. Το εκρεμές θα διαβάσει την αόρατη ενέργεια που δημιουργεί η αλληλεπίδραση των αντικειμένων και θα την μετατρέψει σε μια συγκεκριμένη κίνηση, σε μια συγκεκριμένη ενέργεια. Όταν τα αντικείμενα δημιουργούν τον παραγωγικό κύκλο μεταξύ τους και η αλληλεπίδρασή τους είναι φυσική και θετική και το κάθε στοιχείο δίνει ζωή στο επόμενό του, όπως βλέπετε, το εκρεμές αρχίζει να κινείται ομαλά σε κύκλο, γιατί η ενέργεια που δημιουργείται στο περιβάλλον ανάμεσα στα αντικείμενα είναι αρμονική και ισορροπημένη. Αν αλλάξω τη θέση των αντικειμένων και, για παράδειγμα, μεταφέρω το στοιχείο του νερού πριν από το στοιχείο της φωτιάς, θα έχω δημιουργήσει έναν καταστροφικό κύκλο στην ενέργεια, γιατί το νερό θα σβήσει τη φωτιά. Και αυτομάτως, όπως βλέπετε, θα δημιουργηθεί μια ανισόρροπη ενέργεια στο περιβάλλον όπου βρίσκονται τα αντικείμενα. Για να διατηρηθεί η καλή υγεία, και τα 5 στοιχεία πρέπει να είναι ισορροπημένα μεταξύ τους. Όταν δεν είναι ισορροπημένα, αυτό επηρεάζει τον άνθρωπο. Αν επιστρέψω το στοιχείο του νερού στη φυσική του θέση, η ομαλή ενέργεια θα επιστρέψει. Η εναρμόνιση καθενός από αυτά τα στοιχεία μπορεί να φέρει μια άμεση αίσθηση ευεξίας, καθώς και να προσφέρει μια μακροχρόνια κατάσταση υγείας στον άνθρωπο. Αν, για παράδειγμα, τώρα αφαιρέσω τελείως ένα από τα 5 στοιχεία, για παράδειγμα το στοιχείο του ξύλου από τα αντικείμενα, όπως πολύ συχνά βλέπουμε στις μοντέρνες κατασκευές να επαναλαμβάνεται το γκρι ή το λευκό χρώμα που κατηγοριοποιούνται στο στοιχείο του μετάλλου και να μην υπάρχει καθόλου το πράσινο χρώμα ή τα φυτά, το στοιχείο του ξύλου δηλαδή, πάλι θα δημιουργηθεί ανισορροπία στην ενέργεια του περιβάλλοντος. Η ανισόρροπη αυτή ενέργεια θα επηρεάσει αρνητικά τον άνθρωπο που βρίσκεται στο ίδιο περιβάλλον. Η υγεία και η ευεξία του ανθρώπου επηρεάζονται άμεσα από το περιβάλλον που ζει. Γιατί, όπως είδατε, η ύλη έχει ενέργεια και ο άνθρωπος γίνεται παθητικός αποδέκτης αυτής της ενέργειας. Ο άνθρωπος θα επηρεαστεί άμεσα ή αργά και σταθερά, θετικά ή αρνητικά, ανάλογα από τη δομή και το είδος της ενέργειας που υπάρχει στο περιβάλλον του.